έτσι πάλι μόνος εγώ εδώ στο άδειο σπίτι. Γιατί με εγκατέλειψες, δεν ήθελα έτσι να γίνει. Μου λες θα φύγω μακριά σου, θα εξαφάνιστο κι εγώ σου απαντάω οκ. Δεν θα χάλαστο όμως τώρα με μισό, βλέπω τι έκανες για μένα. Δεν υπάρχει αλήθεια, ψέμα, πάνε όλα στα χαμένα. Όσα ήταν γραμμένα να συμβούν όλο ένα, μου χαράζουν στην καρδιά ένα αντίο. Με δακρυσμένο βλέμμα ψάχνω κάποιο σημάδι. Εστάθαλμα πάτη, ας είναι αληθινό αυτό που λέγεται αγάπη. Μου πάνε πως υπάρχει αισθήματα να έχει. Για τα άλλα δεν με νοιάζει, όμως καταλήγω πάλι στη φάση. Ο έρωτας μας κάνει στάση, δεν θα φτάσει ο χρόνος για το μυαλό να πάρει δράση. Έχω χάσει ένα πολύτιμό μου από θησαυρό, γι' αυτό κάπου εδώ σας πρέπει να απολογηθώ. Απλά κάθομαι σε κοιτώ, δεν μπορώ να φεύγεις πονάμα εγώ εδώ. Η θύμησή σου γυρνά στο μυαλό. Πώς μπορείς να σκοτώνεις ό,τι αγαπώ. Για πες μας, έχει αγαπήσει κανείς όταν σε βλέπει κι όταν είστε μαζί? Ενός λεπτού η σιωπή επικρατεί, αναρωτιέσαι τι συμβαίνει. Εκείνος δεν καταλαβαίνει γιατί κοιτάει τα μάτια αυτά και αρρωσταίνει. Τι άραγε σας δεν είναι το πάθος ή ο τρόπος που μιλάς, που αφοσιώνεσαι σε άνθρωπο που τόσο αγαπάς? Δεν είσαι υπόσχεση, υπόσχοντας τα χέρια του κρατάς. Όταν βραδιάζει Τόση απόλαυση, ξεχνιάσαι που το φυλάς. Κι δυο χαμένοι σε μια ξεπέραστη κοινή ειδώνη. Τι κρίμα που ήταν χθεσινή, διότι σήμερα είναι μέρα διαφορετική. Διέλυσες την υπόσχεση, την έκανες να πάρει μία πρόβλεπης δυσάρεστη απόφαση κι όμως σωστή. Ας την τώρα να κινηθεί, δεν γυρίζει πίσω η ζωή. Δεν είναι παιχνίδι υπολογιστή, πατώντας save να ξαναρθεί. Έτσι όμως και ξαναρθεί, υπέγραψε το deal για μια καινούρια καθαρή αρχή. Απλά κάθομαι σε κοιτώ, δεν μπορώ να φεύγεις πονάμα εγώ εδώ. Η θύμησή σου γυρνά στο μυαλό. Πώς μπορείς να σκοτώνεις ό,τι αγαπώ. Πράγματα υπόθηκαν, εκδόθηκαν, σκέψεις ασαφείς. Πέσαμε μαζί τυφλά σε μια ρουτίνα ανωφελής. Στάσου ένα λεπτό, άκουσε έναν μπορείς, διότι το πόνο της στιγμής κάνω release. Λένε πως ο χρόνος γιατρεύει, μα πάντα κάτι περισσεύει. Δεν θα βρω ποτέ αντίδοτο για την καρδιά και υποφέρει. Αν μπορεί να συνεχίσει έτσι και με πλήττει, γιατί το άλλο της μισό κομμάτι λείπει. Θέλω να τελειώσει αυτό το ξέφρενο παιχνίδι, είναι για κλάματα. Σου έχω γράψει τόσα σ' αγαπώ, είναι χαράματα. Δικά μου είναι τα γράμματα, κοίτα με κατάματα. Δεν θα υπάρξει λόγος για να κάνω άλλα σφάλματα. Δεν θα υπάρξουν ψέματα, θα υπάρξει λογική. Η σχέση αυτή δεν είναι τόσο τρελή στην τελική. Απλά χρειάζεται υπόμονη. Κάνε μου τη χάρη αυτή, συγχώρεσέ μ' αξίζω λίγο σεβασμό. Αν πρόκειται για όνειρο, θέλω να ξυπνήσω να σε δω γι' αυτό. Κάθομαι σε κοιτώ,